Χνιστή αχνιστή. Αριστούργημα. Σήμερα φίλοι μου θα κάνουμε μια σούπα, όχι αστεία, σούπα δυναμωτική, όπως την έφτιαχνε ο παππούς στο χωριό μετά το μαντρί. Κεφαλάκι και ποδαράκι αρνίσια. Η πιο τίμια γεύση της ελληνικής κουζίνας. Θες λίγα πράγματα. Ένα κεφαλάκι αρνίσιο, το δικό μου έπεσε λίγο μεγάλο, πρέπει να είναι από όριμο ζυγούρι. 2-3 ποδαράκια, κρεμμύδι, καρότο, σέλινο, ένα φύλλο δάφνης και λίγο πιπέρι. Και μια μεγάλη κατσαρόλα, γιατί αυτή η σούπα θέλει χώρο να χτίσει γεύση. Άφησα το κεφάλι μέσα σε κρύο νερό στο ψυγείο για 8 ώρες. Το νερό το άλλαξα 2 φορές, έχοντας προσθέσει μέσα και ένα σφινάκι ξύδι λευκό. Είχα και τα ποδαράκια στο νερό σε ξεχωριστό σκεύος και αυτά με λίγο ξύδι. Τα ποδαράκια συνήθως έχουν εδώ πέρα μερικές τριχούλες που μένουν στο καθάρισμα. Αυτές ή θα τις πάρετε με ένα ξηράφι ή με ένα κοφτερό μαχαίρι ή θα τις κάψετε με ένα φλογιστράκι κουζίνας. Και εδώ ενδιάμεσα στο πόδι έχει τις περισσότερες. Θα ξύσω εδώ λιγάκι το δέρμα με το μαχαίρι. Τα σημεία που καψαλίσαμε θα τα ξύσουμε λιγάκι. Ένα ξέπλυμα και είναι εντάξει για να βγουν στην κατσαρόλα. Το είχα πλύνει πριν το βάλω στο νερό, τώρα θα το κάνω ένα πλύσιμο ακόμα. Θα βάλω το κεφαλάκι στην κατσαρόλα μαζί με τα ποδαράκια, θα τα σκεπάσω με νερό. Στο νερό θα προσθέσω και λίγο ξύδι και θα τα αφήσω να πάρουν μία βράση 5 λεπτών. Στο πρώτο νερό δεν ξαφρίζουμε γιατί θα το πετάξουμε. Αφού τελειώσαμε με την πρώτη βράση, έχω πετάξει το νερό, πάμε για τη δεύτερη. Θα ξαναβάλουμε πάλι το κεφαλάκι και τα πόδια στην κατσαρόλα. Για να μην περιμένω πάλι να βράσει το κρύο νερό, θα ρίξω νερό από το βραστήρα, περίπου να τα σκεπάσει. Θα προσθέσω 2 κρεμμύδια ολόκληρα, 2 καρότα, λίγα κλονάρια σέλερι, σέλινο, ένα φύλλο δάφνης και μερικούς κόκκους πιπέρια, ολόκληρους. Θα βράσουμε για 2 με 2,5 ώρες περίπου σε μέτρια προσιγανή φωτιά. Όσο σιγοβράζει, το κεφαλάκι λιώνει, τα ποδαράκια αφήνουν ζελατίνη και η σούπα δένει σαν βελούδο. Παρόλο που πετάξαμε το πρώτο νερό, θα ξαφρίζουμε και στο δεύτερο συνεχώς. Ακριβώς 2,5 ώρες έβραζε σε σιγανή φωτιά με το καπάκι μισάνοιχτο. Θα βγάλουμε τώρα το κεφάλι και τα ποδαράκια. Έχουν λιώσει. Θα τα αφήσουμε να κρυώσουν για να βγάλουμε τα κρεατάκια. Θα στραγγίσουμε τη σούπα. Τώρα θα ρίξω το αλάτι στη σούπα. Θα βγάλουμε τώρα όλα τα κρεατάκια από τα πόδια και από το κεφάλι. Τα ποδαράκια είναι γεμάτα κολαγόνο και όλα τα ψαχνά από το κεφάλι. Τα μαούλα, τη συνταγή αυτή και άλλες διάφορες θα τις βρείτε και στο χρυσό σκουφάκι. Σχετικό link σας αφήνω από κάτω. Η γλώσσα πάει για άλλη δουλειά. Και τώρα πάμε να βρούμε το θησαυρό. Το θησαυρό που κρύβει μέσα του το κεφάλι. Εδώ υπάρχει μια ραφή. Και τώρα θα την ανοίξουμε προσεκτικά. Και εδώ έχουμε το μυαλό. Ορίστε. Θα βγάλω αυτή την πέτσα που είναι πάνω στη γλώσσα. Αυτή δεν τρώγεται. Η σούπα θα πάει να βράσει για μισή ώρα ακόμη μαζί με τα κρεατάκια. Η γλώσσα και το μυαλό θα κάνουν ένα ωραίο μεζεδάκι.
ώσπου να τελειώσει ο βρασμός της σούπας, προλαβαίνουμε να κάνουμε ένα μεζεδάκι με τη γλώσσα και το μυαλό. Επειδή σπάνια βρίσκουμε γλώσσα και μυαλό από αρνί, σήμερα το μεζεδάκι γκουρμεδιάρικο. Πριν φάμε τη σούπα να πιούμε ένα τσιπουράκι. Αυτό τώρα θέλει από πάνω λίγο ελαιόλαδο. Οπωσδήποτε αλάτι. Οπωσδήποτε επίσης μαύρο πιπεράκι φρέσκο τριμμένο. Και για όσους αντέχουν έχουμε και μπούκοβο. Φυσικά απαραίτητο και το λεμονάκι. Στην υγειά μας. Εξαιρετικός μεζές. Και λίγο μυαλουδάκι. Να είμαστε καλά, όπου να είναι βγαίνει σούπα. Έτοιμη σούπα, έτοιμος ο πατσάς. Μας χωμύρισε όλο το σπίτι. Αχνιστή, αχνιστή. Αυτή η σούπα εμένα μου αρέσει με λεμόνι. Ο καθένας μπορεί να βάλει ό,τι νομίζει. Λεμονάκι μπόλικο, λίγο πιπέρι φρεσκοτριμμένο και όποιος αντέχει θα βάλει και μπούκοβο. Τώρα μάλιστα. Τώρα πάει και ένα κρασάκι. Στην υγειά μας. Είχα πάρα πολύ καιρό να φάω σούπα από κεφαλάκι και ποδαράκια. Σχεδόν την είχα ξεχάσει τη γεύση. Αριστούργημα. Να κάνουμε και καμιά βουτιά, Λιγάκι μπούκοβο ακόμη το σηκώνει. Αν έβαζα ξύδι αντί λεμόνι, φυσικά θα έβαζα και σκόρδο. Να περνάτε καλά, φίλοι μου. Αν σου άρεσε η συνταγή της παράδοσης, κάνε μια εγγραφή, άφησε ένα σχόλιο, πάτησε ένα like και μοιράσου το με την παρέα. Τα καλύτερα έρχονται. Τα λέμε πάλι στο επόμενο μαγείρεμα. Γεια σας.